Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί απόψε θα φτιάξουμε αφράτα, λαχταριστά και πεντανόστιμα τυροψωμάκια γεμισμένα με 2 τυριά. Εγώ έβαλα φέτα και γραβιέρα, εσείς βέβαια μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε άλλο τυρί σας αρέσει. Και θα ξεκινήσω ζεσταίνοντας το γάλα. Εγώ συνήθως δεν ζεσταίνω γάλα, είτε κάνω ψωμί, είτε κάνω οποιαδήποτε άλλη ζύμη με μαγιά. Προτιμώ να είναι σε θερμοκρασία δωματίου για να είναι ίσως λίγο πιο αργή η ζύμωση. Αλλά επειδή αυτές τις μέρες κάνει πολύ κρύο εδώ Θεσσαλονίκη, ζεσταίνω το γάλα. Να έρθει λίγο να ζεσταθεί έτσι, όχι πολύ για να μην κάψει τη μαγιά, και προσθέτω στο γάλα τη μαγιά και τη ζάχαρη. Ανακατεύω καλά να διαλυθεί η μαγιά και μετά θα προσθέσω το γιαούρτι, θα προσθέσω το αυγό, το μισό λάδι και το αλεύρι σε 2 δόσεις. Λίγο πιο μετά, ανάμεσα μάλλον στις 2 δόσεις που θα προσθέσω το αλεύρι, θα ρίξω και το αλάτι. Κάτι που ξέχασα να πω είναι ότι όταν θα ρίξω το πρώτο αλεύρι και θα δημιουργηθεί αυτός ο χυλός, όπως βλέπετε, θα το χτυπήσω αρκετά, αν δεν θέλω να ζυμώσω πολύ, έτσι, και αν και εσείς δεν θέλετε να ζυμώνετε, καλύτερα το χυλό τουλάχιστον να το χτυπήσετε καλά. Αυτό βοηθάει περισσότερο στο να ανεπτυχθεί η γλουτένη και γενικά γίνεται ένα έτσι αφράτο ζυμάρι για τις Παρασκευές σας. Οπότε διαλέξτε, ή θα ζυμώσετε πιο πολύ ή θα χτυπήσετε το χυλό στην αρχή λίγο περισσότερο, έτσι, για να σας βγει πολύ ωραία η ζύμη. Πρόσθεσα το υπόλοιπο αλεύρι, έγινε μια ζύμη και συμπλήρωσα με το υπόλοιπο λάδι που έμεινε στο μπολάκι, γιατί το μισό είχα βάλει στο χυλό, και ζυμώνω μέχρι να απορροφηθεί το λάδι. Το λάδι απορροφάται γρήγορα, με το που θα δείτε ότι έχει απορροφηθεί το λάδι το αφήνετε στη λεκάνη και το σκεπάζετε. Τώρα θέλετε να το βάλετε σε κάποιο ζεστό μέρος, μπορείτε να το βάλετε μέσα στο φούρνο χωρίς να τον ανάψετε. Και για να φουσκώσει, να διπλασιαστεί σε όγκο. Εν τω μεταξύ ετοιμάζω, ας πούμε, τη γέμιση. Δεν θα είναι ακριβώς γέμιση, γιατί δεν θα κάνω κάποιο μείγμα. Απλά στα ψωμάκια αυτά θα βάλω φέτα από κάτω και από πάνω θα το καλύψω με την γραβιέρα. Έβαλα περίπου 200 γραμμάρια, κάτι λιγότερο από 200 γραμμάρια φέτα. Το έτριψα γιατί ήταν σκληρή η φέτα. Να πω την αλήθεια, διάλεξα να είναι σκληρή η φέτα που θα προσθέσω, γιατί δεν θέλω να κάνει μεγάλα κομμάτια στο ψωμάκι. Με το πυρούνι θα είναι λίγο μεγάλα τα κομμάτια. Τα έτριψα για να είναι πολύ μικρή, πολύ λεπτή η ψύχα, και πρόσθεσα ένα αυγό. Αλάτι δεν πρόσθεσα, εσείς άμα θέλετε ανάλογα με τη φέτα που θα διαλέξετε μπορείτε να προσθέσετε, και έτριψα και τη γραβιέρα. Η γραβιέρα είναι περίπου 100 γραμμάρια, όχι παραπάνω. Όπως είδατε, η ζύμη διπλασιάστηκε σε όγκο, φούσκωσε πάρα πολύ. Εγώ τώρα την ζύμη τη βάζω στο πάγκο και θα τη χωρίσω σε 20 μπαλάκια. Για μένα ένας εύκολος τρόπος είναι, όπως βλέπετε που κάνω τώρα, το χωρίζω στη μέση και το κάθε κομμάτι ζύμης το χωρίζω στο 10 και 10. Σε 20 μπαλάκια για να βγουν, ας πούμε, στο μέγεθος ενός μανταρινιού. Η ζύμη είναι πολύ εύπλαστη και μπορείτε πολύ εύκολα, χωρίς πλάστη, χωρίς τίποτα, το πατάτε λίγο να ανοίξει. Ξέχασα να πω, συγγνώμη, στο ένα μπολ έχω σουσάμι, στο άλλο μπολ έχω ζαχαρόνερο. Γιατί όταν δεν μπορούμε κάπου να απλώσουμε αυγό και τα λοιπά, βάζουμε ζαχαρόνερο, ή όταν κάνουμε σε νηστεία, όταν κάνουμε νηστίσιμες ζύμες, για να μην βάλουμε αυγό από πάνω, βάζουμε ζαχαρόνερο. Λοιπόν, το ένα είναι ζαχαρόνερο, όπως είπα, και το ανοίγω, το πατάω λίγο με τα δάχτυλα και βουτάω τις άκρες γύρω-γύρω
στο ζαχαρόνερο και μετά στο σουσάμι. Είδατε πως το έκανα. Τα βάζω στο ταψί. Εγώ η αλήθεια είναι, επειδή έχω μεγάλο φούρνο, ο φούρνος μου είναι 90 εκατοστά, το ταψί μου είναι μεγάλο, χωράει και τα 20 ψωμάκια. Εσείς αν κάνετε αυτή τη δόση, γιατί μία δόση είναι, δεν είναι διπλή δόση, θα το κάνετε σε 2 δόσεις στο φούρνο, στο ταψί σας, έτσι. Τώρα, τα αφήνω να ξεκουραστούν περίπου 15 λεπτά, λίγο έτσι να αφρατέψουν, λίγο να συνέλθουν. Μετά από 15 λεπτά σε ένα πιατάκι θα βάλω λίγο λάδι και θα τα πατήσω, θα βρέξω το πάτο ενός ποτηριού με αυτό το λάδι και θα πατάω στα ψωμάκια αυτά. Όπως βλέπετε έκανα λακκουβίτσες, αλλά το γύρω γύρω είναι αφράτο, είναι μαλακό, δηλαδή δεν θα χαλάσει, δεν θα πατηθεί, δεν θα γίνει flat. Δεν θα γίνουν flat τα ψωμάκια θα είναι φουσκωτά και πολύ ωραία. Και θα βάλω σε κάθε λακκουβίτσα από μία μισή κουταλιά του γλυκού φέτα και από πάνω θα το καλύψω με την γραβιέρα. Θα τα ψήσω στο φούρνο στους 200 βαθμούς, δεν θα βάλετε 180, στα 200 θα βάλετε, γιατί θέλουμε να ψηθούν λίγο γρήγορα, από πάνω να πάρει γρήγορα χρώμα, γιατί αν θα είναι πολλή ώρα μέσα στο φούρνο μπορεί να σας βγουν λίγο στεγνά. Οπότε θα τα ψήσετε στους 200 βαθμούς για 30 με 35 λεπτά. Είδατε τι μαλακά είναι? Αυτό είναι επειδή δεν τα έψησα πολλή ώρα, τα έψησα γρήγορα σε δυνατό φούρνο για να μπορέσει να κρατήσει την υγρασία μέσα στη ζύμη. Θα τα βγάλετε μετά από 30-35 λεπτά, θα τα αφήσετε λίγο να κρυώσουν, σκεπασμένα κατά προτίμηση, έτσι, και μετά μπορείτε να τα πάρετε, να τα κόψετε, να τα απολαύσετε. Βλέπετε τι μαλακό είναι από μέσα το ψωμάκι, από κάτω έχει κάνει μια ωραία κόρα και είναι φανταστικό. Φτιάξτε τα, δοκιμάστε τα, είναι πάρα πολύ ωραία συνταγή. Εδώ εγώ θα σας αφήσω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ γλυκά, γεια!